Γεια χαρά σε όλους! Στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε πως το φως μας ανάγκασε να κοιτάξουμε και να εστιάσουμε στο μικρό κόσμο. Σήμερα θα κάνουμε το αντίθετο. Θα κοιτάξουμε ψηλά, στον ουρανό, αλλά και χαμηλά, στα ίδια μας τα πόδια. Φαντάζομαι πως όλοι γνωρίζουμε την ιστορία με το μήλο που έπεσε στο κεφάλι του Ισαάκ Νεύτωνα το 1666. Μπορεί να είναι αστικός μύθος, μπορεί και όχι. Αλλά το σημαντικό δεν είναι το μήλο. Το σημαντικό είναι η ερώτηση που έκανε ο Νεύτωνας εκείνη τη στιγμή. Κοιτώντας το μήλο να πέφτει και ταυτόχρονα τη σελήνη να στέκεται στον ουρανό, αναρωτήθηκε. Γιατί το μήλο πέφτει στη γη, ενώ η σελήνη δεν πέφτει ποτέ? Μέχρι τότε, οι άνθρωποι πίστευαν ότι ο ουρανός και η γη είναι δύο διαφορετικοί κόσμοι με διαφορετικούς κανόνες. Ο Νεύτωνας είχε το θράσος και ταυτόχρονα την ευφυΐα να πει ότι είναι ο ίδιος κανόνας. Αυτό που τραβάει το μήλο στο έδαφος είναι η ίδια ακριβώς δύναμη που κρατάει το φεγγάρι σε τροχιά και τη γη γύρω από τον ήλιο. Καλώς ήρθατε στον κόσμο της παγκόσμιας έλξης. Τι λέει λοιπόν αυτός ο νόμος? Με απλά λόγια, κάθε σώμα στο σύμπαν που έχει μάζα έλκει κάθε άλλο σώμα που επίσης έχει μάζα. Εδώ πρέπει να προσέξουμε πολύ τις λέξεις μας. Η μάζα δεν είναι το ίδιο με το βάρος και η δύναμη δεν είναι το ίδιο με την ενέργεια. Μάζα είναι το πόσο υλικό έχει ένα σώμα. Είναι σταθερή, είτε είσαι στη γη, είτε στο διάστημα, είτε μέσα σε μια μαύρη τρύπα. Βάρος, από την άλλη, είναι η δύναμη με την οποία σε τραβάει ένας πλανήτης. Ο Νεύτωνας κατάλαβε ότι αυτή η δύναμη, η βαρύτητα, εξαρτάται από δύο μόνο πράγματα. Αρχικά, όσο μεγαλύτερη είναι η μάζα δύο αντικειμένων, τόσο πιο δυνατά τραβάει το ένα το άλλο. Αν διπλασιάσεις τη μάζα ενός πλανήτη, η έλξη που ασκεί διπλασιάζεται. Επίσης, εξαρτάται από την μεταξύ τους απόσταση. Εδώ είναι το κλειδί. Η βαρύτητα εξασθενεί πολύ γρήγορα καθώς απομακρυνόμαστε. Ακολουθεί τον νόμο του αντιστρόφου τετραγώνου. Αυτός λέει ότι αν διπλασιάσεις την απόσταση, η δύναμη δεν γίνεται η μισή, αλλά το 1/4. Με απλά λόγια, υποτετραπλασιάζεται. Αλλά προσέξτε την πιο γοητευτική λεπτομέρεια. Η έλξη είναι πάντα αμοιβαία. Όπως η γη τραβάει εσάς προς τα κάτω, έτσι κι εσείς τραβάτε τη γη προς τα πάνω με την ίδια ακριβώς δύναμη. Γιατί όμως δεν βλέπουμε τη γη να κινείται προς το μέρος μας. Γιατί η γη έχει τεράστια μάζα, άρα τεράστια αδράνεια. Η δική μας μικρή δύναμη δεν μπορεί να την κουνήσει ούτε 1/1000 του χιλιοστού, αλλά η δική της δύναμη πάνω μας είναι αρκετή για να μας κρατάει καρφωμένους στο έδαφος. Ο Νεύτωνας έγραψε τον νόμο, αλλά υπήρχε ένα πρόβλημα. Στον τύπο του υπήρχε μια σταθερά, το περίφημο G, η σταθερά της παγκόσμιας έλξης. Ο Νεύτωνας δεν ήξερε την τιμή της. Ήταν ένας αριθμός που έδειχνε πόσο ισχυρή είναι η βαρύτητα γενικά στο σύμπαν. Για πάνω από 100 χρόνια, κανείς δεν μπορούσε να τη μετρήσει, γιατί η βαρύτητα ανάμεσα σε μικρά αντικείμενα είναι απελπιστικά αδύναμη, σχεδόν μηδαμινή που τη θεωρούμε αμεληταία. Όλα τα παραπάνω προβλημάτιζαν, ώσπου ήρθε ο Χένρι Κάβεντις το 1797. Ο Κάβεντις ήταν ένας ιδιόρυθμος και εσωστρεφής επιστήμονας, αλλά έκανε ένα από τα πιο κομψά πειράματα στην ιστορία. Χρησιμοποίησε έναν ζυγό στρέψης, μια οριζόντια ράβδο που κρεμόταν από ένα λεπτό σύρμα, με δύο μικρές μολυβένιες σφαίρες στις άκρες της. Στη συνέχεια, πλησίασε δύο πολύ μεγαλύτερες και βαρύτερες μολυβένιες σφαίρες κοντά στις μικρές. Τι περίμενε να δει? Ότι η βαρυτική έλξη ανάμεσα στις μεγάλες και τις μικρές σφαίρες θα έκανε τη ράβδο να στρίψει ελάχιστα, τεντώνοντας το σύρμα. Η δύναμη ήταν τόσο μικρή, όσο το βάρος ενός κόκκου άμμου, που ακόμα και ο αέρας από την αναπνοή του θα κατέστρεφε το πείραμα. Γι' αυτό, ο Κάβεντις έκλεισε τη συσκευή σε ένα δωμάτιο και την παρατηρούσε με τηλεσκόπιο από μακριά. Μετρώντας αυτή τη μικροσκοπική κίνηση, κατάφερε να υπολογίσει αυτή τη σταθερά. Και από τη στιγμή που βρήκαμε το G, μπορέσαμε να κάνουμε το αδιανόητο, να υπολογίσουμε τη μάζα της γης. Ο Κάβεντις ονομάστηκε «ο άνθρωπος που ζύγισε τη γη». Βρήκε ότι η γη ζυγίζει περίπου 6/10 εις την 24 κιλά. Δηλαδή, ένα 6 με 24 μηδενικά.
Ας επιστρέψουμε όμως στην ερώτηση του Νεύτωνα. Αν η γη τραβάει τη σελήνη, γιατί εκείνη δεν πέφτει πάνω μας? Προσπαθώντας να βρει την απάντηση στο προηγούμενο ερώτημα, έκανε ένα νοητικό πείραμα. Φανταστείτε ένα κανόνι στην κορυφή ενός πανύψηλου βουνού, πάνω από την ατμόσφαιρα. Αν πυροβολήσεις μια οβίδα, θα διαγράψει μια καμπύλη και θα πέσει στη γη. Αν τη ρίξεις με μεγαλύτερη ταχύτητα, θα πέσει πιο μακριά. Αν όμως τη ρίξεις με μια συγκεκριμένη τρομακτικά μεγάλη ταχύτητα, περίπου 8 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, τι θα συμβεί? Η οβίδα θα πέφτει προς τη γη λόγω βαρύτητας, αλλά επειδή η γη είναι σφαιρική, η επιφάνειά της θα καμπυλώνει προς τα κάτω ακριβώς, με τον ίδιο ρυθμό που πέφτει η οβίδα. Η οβίδα ουσιαστικά πέφτει συνεχώς, αλλά πάντα θα αστοχεί. Αυτό ακριβώς είναι η τροχιά. Η σελήνη είναι σε μια συνεχή ελεύθερη πτώση γύρω από τη γη. Έχει την ιδανική ταχύτητα, ώστε η φυγόκεντρη τάση της να ισορροπεί με τη βαρυτική έλξη της γης. Αν η σελήνη σταματούσε ξαφνικά να κινείται, θα έπεφτε πάνω μας σε λίγες μέρες. Αν πήγαινε πιο γρήγορα, θα έφευγε στο διάστημα. Ο νόμος της παγκόσμιας έλξης δεν είναι μόνο για τους αστροφυσικούς, είναι η εγγύηση της καθημερινότητάς μας. Κάθε φορά που ανοίγετε τους χάρτες στο κινητό, επικοινωνείτε με δορυφόρους που βρίσκονται σε τροχιά. Για να παραμείνουν εκεί και να μην καούν στην ατμόσφαιρα ή να μην χαθούν στο διάστημα, οι μηχανικοί χρησιμοποιούν τις εξισώσεις του Νεύτωνα για να υπολογίσουν την ακριβή ταχύτητα που πρέπει να έχουν. Χωρίς αυτόν τον νόμο, δεν θα υπήρχε δορυφορική τηλεόραση, ούτε Starlink, ούτε πρόγνωση καιρού. Γιατί η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει και κατεβαίνει, επειδή η σελήνη και ο ήλιος ασκούν βαρυτική έλξη στους ωκεανούς της γης. Το νερό, όντας ρευστό, φουσκώνει προς το μέρος της σελήνης. Καθώς η γη περιστρέφεται, εμείς περνάμε μέσα από αυτό το φούσκωμα και βλέπουμε την παλήρια. Είναι ο νόμος του Νεύτωνα σε υγρή μορφή. Γιατί έχουμε αέρα να αναπνεύσουμε και δεν έφυγε όλο το οξυγόνο στο διάστημα. Γιατί η βαρύτητα της γης κρατάει τα μόρια των αερίων φυλακισμένα γύρω από τον πλανήτη. Χωρίς τη βαρύτητα, η γη θα ήταν ένας νεκρός βράχος όπως η σελήνη. Τέλος, η ανακάλυψη του Ποσειδώνα. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Οι αστρονόμοι παρατήρησαν ότι ο πλανήτης Ουρανός δεν ακολουθούσε ακριβώς την τροχιά που προέβλεπε ο Νεύτωνας. Αντί να πούνε ο Νεύτωνας έκανε λάθος, υπέθεσαν ότι πρέπει να υπάρχει ένας άλλος άγνωστος πλανήτης πιο πέρα που τον τραβάει με τη βαρύτητά του. Υπολόγισαν με στυλό και χαρτί που έπρεπε να βρίσκεται αυτός ο πλανήτης και όταν έστρεψαν το τηλεσκόπιο εκεί, βρήκαν τον Ποσειδώνα. Ακραίο, δεν μπορώ να πω. Ο νόμος της παγκόσμιας έλξης ήταν η πρώτη μεγάλη ενοποίηση στην ιστορία της επιστήμης. Μας δίδαξε ότι το σύμπαν δεν είναι χαοτικό. Δεν υπάρχουν άλλοι νόμοι για τους θεούς και άλλοι για τους θνητούς. Η πέτρα, το μήλο, ο άνθρωπος, ο πλανήτης και ο γαλαξίας υπακούουν στην ίδια ακριβώς εντολή. Έλκω και έλκομαι. Φυσικά, αργότερα ήρθε ο Αϊνστάιν και μας είπε ότι η βαρύτητα δεν είναι απλώς μια δύναμη που διασχίζει το κενό, αλλά μια παραμόρφωση του ίδιου του χώρου και του χρόνου. Spoiler alert, θα το δούμε αυτό σε επόμενο επεισόδιο. Αλλά για το 99% των πραγμάτων που κάνουμε ως ανθρωπότητα, από το να χτίζουμε ουρανοξύστες μέχρι το να στέλνουμε σκάφη στον Άρη, ο Νεύτωνας είναι ακόμα κυρίαρχος. Την επόμενη φορά που θα νιώσετε το βάρος σας μετά από ένα καλό γεύμα, μην κατηγορείτε μόνο το φαγητό. Κατηγορήστε και τη γη που σας τραβάει με τόση αγάπη προς το μέρος της. Και θυμηθείτε, είστε συνδεδεμένοι με κάθε άστρο εκεί έξω, με μια αόρατη αδιάσπαστη αλυσίδα. Στο επόμενο επεισόδιο θα αφήσουμε τις μεγάλες μάζες και θα πιάσουμε κάτι που τρέχει, που ζεσταίνει και που δεν χάνεται ποτέ. Τον πρώτο νόμο της θερμοδυναμικής και τη διατήρηση της ενέργειας. Μέχρι τότε, να συνεχίσετε να είστε περίεργοι. Καλή συνέχεια.